καλέσω τον αγαπημένο μας κύριο Μερκούρη να περάσει στο βήμα. Οι πατίες, ο εξοικίας που έφτιασε το άγαλμα, η υπατία σας παρακολουθεί. Γεια σας. Θα σας μιλήσω για την Οδύσσεια της γνώσης και του πολιτισμού, δηλαδή για την Ελλάδα, για την Ευρώπη και για την Ευρωζώνη. Ο Όμηρος το 800 π.Χ. με τα αξεπέραστα έπι του, την Ιλιάδα και την Οδύσσεια, διηγήθηκε την περιπέτεια της ζωής και τη βούληση του ανθρώπου να επιβιώσει και να εκπληρώσει τους στόχους του. Στην Ιλιάδα ο Όμηρος προέβαλε το ήθος, τη τιμή, την ανδρεία και τη ζωή των ηρώων. Στην Οδύσσεια ο Όμηρος παρουσιάζει τον Οδυσσέα, που συμβολίζει τον πρώτο άνθρωπο που παίρνει τη τύχη στα χέρια του. Ακούει την θεά της Σοφίας στην Αθηνά, αλλά τις αποφάσεις τις παίρνει μόνος του. Συν Αθηνά και τη χείρα εκείνη. Στην πολυτάραχη και μακρόχρονη Οδύσσεια, ο πολυμήχανος Οδυσσέας παλεύει με τη φύση, τον Ποσειδώνα, ενάντια σε θύελλες, εμπόδια, προβλήματα, τέρατα, θεές, μάγισσες, σιρήνες, για να επιστρέψει στην Ιθάκη του. Χάνει τους συντρόφους του και φτάνει μόνος του στην Ιθάκη, στη γυναίκα του, στο παιδί του, στο σπίτι του. Στο ταξίδι του αποκτά γνώση και εμπειρία. Ο Όμηρος έτσι μας δείχνει ότι η μόρφωση του ανθρώπου είναι τελικά ο συνδυασμός της γνώσης με την εμπειρία. Και τώρα τι γίνεται? Αληθινά περνάμε μια Οδύσσεια. Μια Οδύσσεια διαφορετική. Μια Οδύσσεια γνώσης και πολιτισμού που δημιουργεί σύγχυση και ανησυχία, παραγωνίζοντας τα ανθρώπινα δικαιώματα. Σήμερα όλα τα κράτη διαμορφώνουν ένα παγκόσμιο χωριό, κάτι που δεν έχει προηγούμενο στην ιστορία της ανθρωπότητας. Όλες οι ήπειροι και όλες οι χώρες είναι σε συνεχή επικοινωνία μεταξύ τους. Είναι όμως αμφίβολο εάν ο τρόπος με τον οποίο γίνεται αυτή η επικοινωνία προωθεί έναν ειλικρινή και επικοδομητικό διάλογο μεταξύ λαών και πολιτισμών. Η αντιπαλότητα υποδαβλίζει οξύτητες. Ο θρησκευτικός φανατισμός, ο σεκταρισμός, ο εθνικισμός, ο ρασισμός εξαπλώνονται. Τα προβλήματα των μειονοτήτων αυξάνονται. Οι μετανάστες πληθαίνουν. Η ανεργία φουντώνει. Οι τοπικές εξεργέσεις και πόλεμοι δεν σταματούν. Έχουμε γίνει μάρτυρες ενός μίσους και μιας βίας που κορυφώνεται. Είναι αποκρουστικό να βλέπουμε ανθρώπους τόσο φανατικούς που κατέχονται από μια έμμονη ιδέα και που είναι έτοιμοι και πρόθυμοι να διαπράξουν τα πιο αποτρόπια και βία εγκλήματα σε άνδρες, γυναίκες, ακόμα και παιδιά. Ζούμε σε μια εποχή που κυριαρχεί ο κινησμός, η δυσπιστία, η ανασφάλεια, η διαφθορά, ο φόβος, ο τρόμος και το κυνήγι του κέρδους που αλλοιώνει χαρακτήρες και που οδηγεί σε οικονομική κρίση.
Η οικονομική κρίση έβαλε την Ευρώπη στη πιο δύσκολη δοκιμασία που είχε από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η πολιτική στις τελευταίες δεκαετίες έχει εγκλωφιστεί σε μια εγωιστική, κερδοσκοπική, λογιστική οικονομία λιτότητας και έχει χάσει τον προορισμό και προσανατολισμό της. Ο διάσημος αρχαιολόγος Μέιναρντ Κέινες είχε δηλώσει ότι ο καταλληλότερος χρόνος να πάρουν οι πολιτικοί αυστηρά μέτρα στην οικονομία είναι όταν υπάρχει μεγάλη ανάπτυξη για να διατηρηθεί μία ισορροπία και όχι σε εποχή ύφεσης και κατάθλιψης, γιατί τότε η οικονομία μπαίνει σε χειρότερη ύφεση και σε χειρότερη κατάθλιψη. Η Ευρωζώνη, το DNA και η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, για να ασφαλίσουν τα χρήματα που δανείζουν με τόκο, αποφάσισαν μια σκληρή οικονομική πολιτική που οδήγησε στην ύφεση, απελπισία, φτώχεια και ανεργία. Την ονομάζουν πολιτική σταθερότητας. Η πολιτική αυτή χτύπησε βάναυσα ιδιαίτερα τη μεσαία τάξη και τους εργαζόμενους, που είναι η σπονδυλική στήλη της κοινωνίας. Αυτό δεν είναι ανάπτυξη. Η ανάπτυξη πρέπει να είναι πολιτική, κοινωνική, πολιτιστική και φυσικά οικονομική. Ο πολιτισμός έχει εξωστρακιστεί από τα κέντρα λήψεως αποφάσεων της Ευρωζώνης. Σήμερα τα θεσμικά όργανα της Ευρώπης στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι υπό αμφισβήτηση. Η ιδέα της Ευρώπης έχει κρίση, όχι μόνο οικονομική αλλά και πολιτική. Η Ευρώπη μέσω της Ευρωζώνης, με τα οικονομικά μέτρα που έχει επιβάλει, έχει αρχίσει να αντιμετωπίζεται ως απειλή από πολλούς Ευρωπαίους. Η ιδέα της Ευρώπης έχει διαφοροποιηθεί. Η λέξη Ευρώπη σταμάτησε για πολλούς ανθρώπους να σημαίνει την κοινή έννοια για το σπίτι τους, το πολιτιστικό τους χώρο. Έχει πάψει ο σεβασμός στην άποψη του άλλου και έχει πάψει ο σεβασμός για την ιδιαιτερότητα των λαών της Ευρώπης. Η Ευρώπη είναι πρωτίστως και κυρίως ένας πολιτισμός που υπάρχει σε ένα μοναδικό πολιτιστικό και γεωγραφικό χώρο. Σε όλη την ιστορία της ύπαρξής τους οι Ευρωπαίοι αναγνωρίζουν ότι μοιράζονται τις ίδιες πολιτιστικές αξίες, οι οποίες αντικατατροπίζουν την πραγματικότητα, και ότι όλοι οι λαοί ανήκουν στον ίδιο πολιτισμό, στον ελληνικό ανθρωποκεντρικό πολιτισμό που είναι η κοιτίδα του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Μετά ακολουθούν οι Ρωμαίοι και ο χριστιανισμός. Η τελική όμως διαμόρφωση του πολιτισμού της Ευρώπης γίνεται από έναν διάλογο μεταξύ των λαών της. Αυτό βέβαια σημαίνει ότι η Ευρώπη είναι ένας πολιτισμός πολλών διαφορετικών λαών και ανθρώπων με τη γλώσσα και την ιστορία τους, τις δικές τους ιδιαιτερότητες και τα επιτεύγματά τους, για τα οποία έχουν δικαίωμα να είναι υπερήφανοι. Κάθε ευρωπαϊκή οντότητα πρέπει να λάβει υπόψη της αυτή τη πλούσια ποικιλομορφία ως μία πηγή δύναμης. Ωστόσο, εάν αρνηθούμε ότι ο Δάντης, ο Θερβάντες, ο Σέξπιρ, ο Βολτέρος και ο Γκέτε ήταν Ευρωπαίοι, την ίδια στιγμή που ήταν Ιταλοί, Ισπανοί, Άγγλοι, Γάλλοι, Γερμανοί,
είναι σαν να αρνιόμαστε την αλήθεια. Για να παραδεχθούμε αυτή την αλήθεια σημαίνει ότι αναγνωρίζουμε τα πραγματικά θεμέλια της Ευρώπης. Το επίκεντρό της βρίσκεται στο πολιτιστικό επίτευγμα που παρήγαγαν οι όμοιοι του Δάντε, του Θερβάντες, του Σέξπιρ, του Βολτέρο και του Γκέτε, και όχι σε οικονομικά συστήματα. Ο Γκέτε σε μία γραμμή τύπωσε τον πολιτισμό της Ελλάδας. Είπε: από όλους τους λαούς οι Έλληνες ονειρεύτηκαν καλύτερα το όνειρο της ζωής. Με όσα αναφέραμε παραπάνω, η Ευρώπη με τα πολιτιστικά εφόδια που διαθέτει και με το δυναμισμό της θα μπορούσε να παίξει ένα σημαντικό ρόλο στην παγκόσμια συνεννόηση και επιδίωξη ενός επικοδομητικού διαλόγου μεταξύ πολιτισμών που είναι τόσο αναγκαίος. Για να επιτευχθεί αυτό χρειάζεται άλλη νοοτροπία, άλλη βούληση, πνευματική διάσταση και πολιτισμό. Η Ευρώπη έπρεπε να είχε επίγνωση αυτής της παγκόσμιας εξέλιξης και έπρεπε να συνδυάσει την πολιτική της οικονομικής ανάπτυξης με την ευτυχία των λαών της. Δυστυχώς, οι πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές σχέσεις σήμερα οριοθετούνται από το υπερεθνικό κεφάλαιο. Έχει σχηματιστεί μια αόρατη πυραμίδα χρήματος που καθορίζει την οικονομική πολιτική. Συμβαίνει δηλαδή το αντίθετο. Αντί η πολιτική, ανάλογα με τις συνθήκες που υπάρχουν, να καθορίζει την οικονομία, η οικονομία καθορίζει την πολιτική. Το χρήμα έχει γίνει προϊόν και αντικείμενο κερδοσκοπίας. Δημιουργεί ένα τεράστιο κοινωνικό και οικονομικό χάσμα μεταξύ των πολιτών και των πολιτικών και οικονομικών κέντρων εξουσίας. Το χρηματιστηριακό μονεταριστικό σύστημα δημιουργεί από τη μία μεριά δισεκατομμυριούχους και από την άλλη πάυτοχους. Αυτό είναι σοβαρό και επικίνδυνο. Το χάσμα πρέπει να γεφυρωθεί. Μέσα στη δίνη αυτή η Ελλάδα έχει γίνει πειραματόζωο. Τα σκληρά μέτρα διαδέχονται το ένα το άλλο. Υπάρχει όμως ένα όριο. Η κοινωνική αντοχή έχει εξαντληθεί. Δεν υπάρχει υγιής σχεδιασμός. Δεν υπάρχει προοπτική και ελπίδα ανάπτυξη. Αυτό είναι δεδομένο. Η Ευρώπη για περαιτέρω χρηματοδότηση χρειάζεται μεταρρυθμίσεις και τήρηση κανόνων. Υπάρχει ασφιχτικός κλειός για επιπλέον μέτρα. Οι μεταρρυθμίσεις όμως είναι αδύνατο να γίνουν πέρα ενός ορίου και οι κανόνες έπρεπε να προσαρμοστούν στις καινούριες αντικειμενικές συνθήκες. Από τη χρονική στιγμή που αποφασίστηκαν αυτοί οι κανόνες έχει γίνει μεγάλη μεταμόρφωση των συνθήκων. Εάν θέλουμε να γίνει κάποια συμφωνία μεταξύ Ευρωζώνης και Ελλάδος, θα πρέπει στο τέλος να επικρατήσει η ιδέα της αδερφοποίησης και της αλληλεγγύης. Χωρίς καλή πίστη δεν υπάρχει επικοινωνία. Χωρίς επικοινωνία δεν υπάρχει κατανόηση. Χωρίς κατανόηση δεν υπάρχει συνεννόηση. Χωρίς συνεννόηση δεν υπάρχει συμφωνία και αποτέλεσμα. Αυτό πρέπει να επιδιώξουν και οι δύο πλευρές. Είναι απόλυτα αναγκαίο να βαδίσουμε σε μια νέα εποχή που η παιδεία και ο πολιτισμός θα έχουν πρωτεύοντα ρόλο στην πολιτική, την κοινωνία, την οικονομία.
Χρειάζεται συνείδηση αυτής της ανάγκης αλλαγής από λαούς και πολιτικούς. Χρειάζεται γνώση, μέθοδος, ομοψυχία, θάρρος και όραμα. Αυτό που χρειάζεται η Ευρωζώνη και η Ελλάδα αυτή τη στιγμή είναι να συνειδητοποιήσουν τα προβλήματά τους και να τα αντιμετωπίσουν με περισσότερη λογική και λιγότερο θυμό. Στο τέλος του 6ου π.Χ. αιώνα γεννιόνται στην Αθήνα δύο ύψιστα αγαθά που έχει προσφέρει ο ελληνικός κόσμος στην ανθρωπότητα: η δημοκρατία και το αρχαίο δράμα. Η αγορά δεν είναι μόνο κέντρο εμπορικών συναλλαγών, αλλά και χώρος ανταλλαγής ιδεών, πνευματικής επικοινωνίας των πολιτών για την αναζήτηση της αλήθειας. Το ίδιο θα έπρεπε να ισχύει για τη σημερινή αγορά, τη σημερινή Ευρώπη. Γνωρίζουμε ότι είναι πολύ δύσκολο για την Ευρωζώνη να αναγνωρίσει ότι η πολιτική της λιτότητας πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να καταλάβουμε όμως ότι όταν ο στόχος για αύξηση των υλικών αγαθών δεν συνοδεύεται από παράλληλη ανάπτυξη ιδεών και αξιών, τότε ο τρόπος ζωής ο οποίος δημιουργείται, που ισοπεδώνει κάθε πολιτιστική δημιουργία, είναι καταδικασμένος να μαραζώσει και να παρακμάσει. Όταν το επίπεδο του πολιτισμού, της εκπαίδευσης και της πνευματικής ζωής αναβαθμιστεί, οι κυβερνήσεις και οι πολίτες θα καταλάβουν τα προβλήματά τους ευκολότερα, θα τα αξιολογήσουν καλύτερα και θα αντιμετωπίσουν τη ζωή με μεγαλύτερη γνώση. Στη μακρά ιστορία του πολιτισμού υπάρχει μία σειρά από αναγεννήσεις. Η κάθε μια από αυτές έχει συμβάλει στην ηθική, πνευματική, πολιτιστική, κοινωνική, πολιτική, οικονομική ανάπτυξη και στην καλύτερη ποιότητα ζωής. Ο Οδυσσέας, μαγεμένος από τη θεά Καλυψό, έμεινε στο νησί της για μεγάλο διάστημα, ξεχνώντας τον αρχικό του προορισμό. Ο Ερμής τον επισκέφθηκε και τον ξύπνησε από αυτή την κατάσταση αφασίας στην οποία είχε βρεθεί. Ο Ερμής όμως δεν ήταν μόνο ο αγγελιοφόρος των θεών, ήταν και ο θεός του εμπορίου. Το εμπόριο είναι και αυτό ένα κομμάτι του πολιτισμού. Με συγχωρείτε. Καθώς είναι επικοινωνία των ανθρώπων, συναλλαγές που δημιουργούν σχέσεις και φιλίες, είναι γνώσεις άλλων περιοχών και άλλων νοοτροπιών. Ο Οδυσσέας λοιπόν αποχαιρέτησε την Καλυψό και έφυγε αμέσως από το νησί της. Έτσι κατόρθωσε να φτάσει τελικά στην Ιθάκη του. Κάποιος λοιπόν πρέπει να αφυπνίσει την Ευρωζώνη και η Οδύσσεια της γνώσης και του πολιτισμού να συνεχίσει το ταξίδι της για να φτάσει στην Ιθάκη, Ευρώπη, την Ευρώπη που οραματιστήκαμε. Αλλιώς η Ευρωζώνη θα υποστεί ρήγμα και θα αποτύχει η πολιτική της. Η Ελλάδα θα παλέψει ξανά για την επιβίωσή της και η Ευρώπη θα χάσει την ταυτότητά της. Η Οδύσσεια της γνώσης και του πολιτισμού στην Ευρώπη βρίσκεται σήμερα σε φουρτουνιασμένο πέλαγος. Αναμένουμε. Ευχαριστώ.